Τι θα γινόταν αν τόσα χρόνια προσπαθείς να αλλάξεις τη ζωή σου από τη λάθος πλευρά? Αλλάζεις στόχους, ανθρώπους, συνήθειες. Υπόσχεσαι ότι αυτή τη φορά όλα θα είναι διαφορετικά. Κι όμως κάτι μοιάζει να επαναλαμβάνεται. Άλλο πρόσωπο, ίδια απόρριψη, άλλη ευκαιρία, ίδιος φόβος, άλλη χρονιά, ίδια αίσθηση ότι κάτι λείπει. Και αναρωτιέσαι, γιατί μου συμβαίνουν συνέχεια τα ίδια? Ίσως όμως η σωστή ερώτηση είναι, ποιος είμαι εγώ κάθε φορά που τα συναντώ? Γιατί δεν μπαίνεις στη ζωή μόνο με τις πράξεις σου? Μπαίνεις με τις προσδοκίες, τους φόβους και την εικόνα που κουβαλάς για τον εαυτό σου. Ίσως αυτό που αποκαλούμε ενέργεια να είναι ακριβώς αυτό, ο τρόπος με τον οποίο υπάρχεις μέσα σε κάθε στιγμή. Και τότε εμφανίζεται μία παράξενη πιθανότητα. Προσπαθείς να δημιουργήσεις ένα νέο μέλλον, ενώ συνεχίζεις να το συναντάς ως ο παλιός σου εαυτός, γιατί τίποτα μέσα σου δεν είναι τόσο σταθερό όσο νομίζεις. Κάθε πρωί ξυπνάς με την αίσθηση ότι είσαι ο ίδιος άνθρωπος. Το ίδιο όνομα, το ίδιο πρόσωπο, οι ίδιες αναμνήσεις. Και έτσι γεννιέται μία από τις πιο ισχυρές ψευδαισθήσεις. Ότι υπάρχει κάπου μέσα σου ένας σταθερός εαυτός που λέει «αυτός είμαι». Όμως τίποτα πάνω σου δεν μένει πραγματικά ακίνητο. Το σώμα αλλάζει, οι σκέψεις έρχονται και φεύγουν, οι επιθυμίες μεταμορφώνονται. Ακόμη και ο τρόπος που θυμάσαι το παρελθόν αλλάζει μαζί σου. Ο Ηράκλειτος έλεγε πως δεν μπορείς να μπεις 2 φορές στον ίδιο ποταμό, γιατί ούτε το νερό είναι το ίδιο ούτε εσύ. Κι όμως εμείς παίρνουμε στιγμές της ζωής μας και τις μετατρέπουμε σε ταυτότητα. Δεν έχω πειθαρχία. Δεν είμαι κοινωνικός. Πάντα τα παρατάω. Κάτι που έκανες πολλές φορές γίνεται κάτι που πιστεύεις ότι είσαι. Και τότε αρχίζεις ασυνείδητα να ζεις έτσι ώστε να παραμένεις συνεπής με αυτή την εικόνα. Αλλά αν ο εαυτός σου είναι μια διαδικασία που συνεχώς μεταβάλλεται, τότε το παρελθόν σου δεν είναι καταδίκη. Είναι απλώς η διαδρομή που ακολούθησες μέχρι εδώ και μπορείς να αλλάξεις κατεύθυνση. Υπάρχει όμως ένα πρόβλημα. Μέσα σου υπάρχει ένας μηχανισμός που ακόμη και όταν αρχίζεις να αλλάζεις θα ψάξει παντού για να σου αποδείξει ότι παραμένεις ακριβώς ο ίδιος. 2 άνθρωποι μπαίνουν στο ίδιο δωμάτιο, ακούν τις ίδιες λέξεις, βλέπουν τα ίδια πρόσωπα, ζουν το ίδιο γεγονός. Κι όμως, όταν φύγουν, μπορεί να κουβαλούν 2 εντελώς διαφορετικές ιστορίες. Ο ένας θυμάται το χαμόγελο που δέχτηκε, ο άλλος το βλέμμα που δεν πήρε, ο ένας κρατά το κομπλιμέντο, ο άλλος μία αμήχανη στιγμή. Δεν άλλαξε το δωμάτιο, άλλαξε αυτό που αναζητούσε ο νους. Αν βαθιά μέσα σου πιστεύεις ότι δεν είσαι αρκετός, θα εντοπίζεις παντού μικρές αποδείξεις ανεπάρκειας. Αν περιμένεις ότι οι άνθρωποι θα σε εγκαταλείψουν, ακόμη και μια καθυστερημένη απάντηση μπορεί να μοιάζει με απόρριψη. 100 όμορφες στιγμές ξεθοριάζουν και μία αποτυχία γίνεται η απόδειξη ότι πάντα έτσι συμβαίνει. Ο Καντ υποστήριξε ότι ο νους δεν παρατηρεί απλώς παθητικά την πραγματικότητα. Συμμετέχει στον τρόπο με τον οποίο τη βιώνουμε. Ίσως λοιπόν αυτό που εκπέμπεις να μην είναι κάτι μυστηριώδες. Είναι αυτό που περιμένεις, αυτό που προσέχεις, αυτό που θεωρείς πιθανό και αυτό που πιστεύεις ότι αξίζεις. Δεν δημιουργείς μαγικά κάθε γεγονός, αλλά επηρεάζεις βαθιά το νόημα που του δίνεις και το νόημα επηρεάζει την επόμενη πράξη σου. Γιατί μια σκέψη δεν παραμένει για πολύ μόνο σκέψη, κάποια στιγμή κατεβαίνει στο σώμα. Φαντάσου ότι κοιτάζεις το κινητό σου και βλέπεις ένα μήνυμα. Πρέπει να μιλήσουμε. 4 λέξεις. Καμία εξήγηση. Δεν γνωρίζεις ακόμη τι έχει συμβεί. Κι όμως, μέσα σε λίγα δευτερόλεπτα το σώμα σου αντιδρά. Η αναπνοή αλλάζει, το στομάχι σφίγγεται, η καρδιά επιταχύνει. Το παράξενο είναι ότι δεν αντιδράς σε αυτό που συνέβη. Αντιδράς σε αυτό που φαντάστηκες ότι συνέβη.
Μια σκέψη έγινε ερμηνεία. Η ερμηνεία έγινε συναίσθημα. Το συναίσθημα πέρασε στο σώμα. Και τώρα αυτό το σώμα θα καθορίσει τον τρόπο με τον οποίο θα απαντήσεις. Αν περιμένεις απόρριψη, μπορεί να γίνεις ψυχρός πριν καν απορριφθείς. Αν περιμένεις επίθεση, μπαίνεις αμυντικά σε μια συζήτηση που ίσως δεν ήταν ποτέ μάχη. Και τότε δημιουργείται ένας παράξενος κύκλος. Ο φόβος επηρεάζει τη συμπεριφορά σου και η συμπεριφορά σου μπορεί τελικά να δημιουργήσει ακριβώς την εμπειρία που φοβόσουν. Ίσως λοιπόν αυτό που ονομάζουμε εσωτερική ενέργεια να μην είναι τόσο μυστηριώδες, γιατί ό,τι συμβαίνει μέσα σου, αργά ή γρήγορα, βρίσκει έναν τρόπο να εμφανιστεί και έξω σου. Και αν αυτό είναι αλήθεια, τότε δύο απλές λέξεις αποκτούν τεράστια δύναμη. Εγώ είμαι, γιατί κάποια στιγμή σταματούν να περιγράφουν τη ζωή σου και αρχίζουν να την κατευθύνουν. Είμαι άτυχος, είμαι αναβλητικός, πάντα τα καταστρέφω. Μοιάζουν με απλές περιγραφές, όταν όμως τις επαναλαμβάνεις για χρόνια, παύουν να περιγράφουν αυτό που έκανες και αρχίζουν να ορίζουν αυτό που πιστεύεις ότι είσαι. Και ο άνθρωπος έχει μια παράξενη ανάγκη να παραμένει συνεπής με την εικόνα του εαυτού του. Αν πιστεύεις ότι αποτυγχάνεις πάντα, μπορεί ασυνείδητα να εγκαταλείπεις όταν κάτι αρχίζει να γίνεται δύσκολο. Αν έχεις μάθει ότι η αγάπη πρέπει να κερδίζεται με αγώνα, μια ήρεμη σχέση μπορεί να σου φαίνεται παράξενα άδεια. Η ταυτότητα λειτουργεί σαν ψυχολογική βαρύτητα. Σε τραβά ξανά προς το γνώριμο, ακόμη και όταν το γνώριμο σε πληγώνει. Αλλά η λύση δεν είναι να κοιτάζεσαι στον καθρέφτη λέγοντας «Είμαι πανίσχυρος», ενώ μέσα σου δεν το πιστεύεις. Ξεκίνα από κάτι που μπορείς να αποδείξεις. Μαθαίνω να εμπιστεύομαι τον εαυτό μου. Σήμερα μπορώ να αντιδράσω διαφορετικά. Το ότι ήμουν έτσι δεν σημαίνει ότι πρέπει να παραμείνω έτσι. Γιατί η νέα ταυτότητα δεν δημιουργείται από μια φράση. Χτίζεται από αποδείξεις και εδώ βρίσκεται το λάθος που κάνουν πολλοί. Προσπαθούν να αλλάξουν την ενέργειά τους αλλάζοντας μόνο τις σκέψεις τους. Ενώ ολόκληρο το υπόλοιπο σύστημά τους φωνάζει κάτι εντελώς διαφορετικό. Μπορείς να κάνεις διαλογισμό κάθε πρωί, να επαναλαμβάνεις θετικές φράσεις, να προσπαθείς να ελέγξεις τις σκέψεις σου, αλλά αν κοιμάσαι 5 ώρες, τρέχεις όλη μέρα και το μυαλό σου δεν μένει ποτέ χωρίς ερέθισμα, το σώμα σου θα συνεχίσει να ζει σαν να βρίσκεται σε συναγερμό. Μπορείς να λες «Είμαι ήρεμος». Αν όμως δεν σταματάς ποτέ, η ηρεμία παραμένει απλώς μια ιδέα, γιατί η εσωτερική σου κατάσταση δεν δημιουργείται μόνο από τη σκέψη σου. Δημιουργείται και από τον ύπνο σου, την αναπνοή σου, την κίνηση, το περιβάλλον, τον ρυθμό με τον οποίο ζεις. Μερικές φορές δεν χρειάζεσαι άλλη μία φιλοσοφία, χρειάζεσαι ξεκούραση. Μερικές φορές δεν έχασες το νόημα της ζωής. Είσαι απλώς τόσο εξαντλημένος που όλα μοιάζουν βαρύτερα από όσο είναι. Ίσως λοιπόν το να ανεβάσεις την ενέργειά σου να σημαίνει κάτι πολύ πιο γήινο, να δημιουργήσεις τις συνθήκες μέσα στις οποίες μπορεί να εμφανιστεί μία διαφορετική εκδοχή σου. Και τότε μπορεί πράγματι να αρχίσεις να αλλάζεις. Μόνο που υπάρχει ένα πρόβλημα. Θα κοιτάξεις γύρω σου περιμένοντας να δεις την αλλαγή και για λίγο θα βλέπεις ακριβώς την ίδια ζωή. Αποφασίζεις σήμερα να αλλάξεις και αύριο ξυπνάς και όλα μοιάζουν ίδια. Ο τραπεζικός λογαριασμός είναι ίδιος. Το σώμα σου ίδιο, οι σχέσεις σου ίδιες. Οι άνθρωποι γύρω σου εξακολουθούν να σου συμπεριφέρονται σαν να είσαι η προηγούμενη εκδοχή σου. Και τότε εμφανίζεται η αμφιβολία. Βλέπεις, τίποτα δεν άλλαξε. Όμως η πραγματικότητα έχει καθυστέρηση. Σχεδόν κάθε μεγάλη αλλαγή περνά από μια περίοδο όπου έχει ήδη ξεκινήσει, αλλά δεν φαίνεται ακόμη.
Ο σπόρος δεν απέτυχε επειδή 3 μέρες μετά δεν έγινε δέντρο. Η άσκηση δεν είναι μάταιη επειδή 1 εβδομάδα μετά βλέπεις το ίδιο σώμα στον καθρέφτη. Η δημιουργία σου δεν είναι αποτυχημένη επειδή ακόμη κανείς δεν την έχει ανακαλύψει. Υπάρχει απόσταση ανάμεσα στην αλλαγή κατεύθυνσης και στην αλλαγή προορισμού. Και ίσως εκεί δοκιμάζεται η πραγματική πίστη. Όχι η πίστη ότι το σύμπαν θα σου δώσει ό,τι ζητήσεις, αλλά η δύναμη να συνεχίζεις πριν εμφανιστούν οι αποδείξεις. Γιατί κάποια στιγμή οι αποδείξεις αρχίζουν να εμφανίζονται. Μία ευκαιρία, μία συνάντηση, μία παράξενη σύμπτωση. Και ίσως δεν είναι ότι η ζωή άρχισε ξαφνικά να σου στέλνει περισσότερα σημάδια. Ίσως εσύ άρχισες επιτέλους να τα βλέπεις. Μια ευκαιρία μπορεί να βρίσκεται μπροστά σου για μήνες και να μην τη βλέπεις, όχι επειδή είναι κρυμμένη, αλλά επειδή δεν είσαι ακόμη ο άνθρωπος που μπορεί να την αναγνωρίσει. Κάποιος μπορεί να σου προσφέρει βοήθεια, αλλά εσύ να έχεις μάθει ότι πρέπει να τα καταφέρνεις μόνος. Μία πόρτα μπορεί να είναι ανοιχτή, αλλά ο φόβος να σου λέει ότι δεν είσαι έτοιμος να την περάσεις. Και μετά κάτι αλλάζει μέσα σου. Ξαφνικά παρατηρείς επιλογές εκεί όπου πριν έβλεπες αδιέξοδο. Μιλάς με ανθρώπους που παλιότερα θα απέφευγες. Λες ναι σε πράγματα που κάποτε σε τρόμαζαν και όχι σε όσα κάποτε ανεχώσουν. Και τότε η ζωή αρχίζει να μοιάζει παράξενα διαφορετική. Ίσως αυτό να ονομάζουμε μερικές φορές συγχρονικότητα. Δεν χρειάζεται να πιστέψεις ότι κάθε σύμπτωση είναι μήνυμα από το σύμπαν, αλλά δεν χρειάζεται ούτε να αφαιρέσεις το μυστήριο από το γεγονός ότι όταν αλλάζεις εσύ, αλλάζει και ο κόσμος που είσαι ικανός να αντιληφθείς. Ίσως κάποια σημάδια να υπήρχαν πάντα. Απλώς τώρα είσαι έτοιμος να τα δεις. Υπάρχει όμως μια τελευταία παγίδα. Να πιστέψεις ότι για να συνεχίσεις να τα βλέπεις πρέπει να είσαι συνεχώς χαρούμενος, ήρεμος, θετικός. Και τότε η αναζήτηση μιας υψηλότερης ενέργειας μπορεί να γίνει άλλη μία φυλακή. Θα υπάρξουν μέρες που θα φοβηθείς, θα θυμώσεις, θα ζηλέψεις, θα απογοητευτείς. Μέρες που δεν θα νιώθεις ούτε ευγνωμοσύνη, ούτε αισιοδοξία. Και αυτό δεν σημαίνει ότι έπεσε η συχνότητά σου και τώρα κάτι κακό θα συμβεί. Σημαίνει ότι είσαι άνθρωπος. Η πραγματική εσωτερική δύναμη δεν βρίσκεται στην απουσία δύσκολων συναισθημάτων. Βρίσκεται στην ικανότητα να τα αισθάνεσαι χωρίς να τους παραδίδεις το τιμόνι. Οι στοικοί δεν περίμεναν από τον κόσμο να γίνει εύκολος για να βρουν γαλήνη. Και ο Καμί μπροστά σε ένα σύμπαν που δεν εγγυάται κανένα έτοιμο νόημα, πρότεινε κάτι πιο τολμηρό. Να επιλέξεις εσύ πώς θα ζήσεις μέσα του. Αυτό είναι πολύ ισχυρότερο από τη θετική σκέψη. Δεν χρειάζεται να λες τίποτα κακό δεν θα συμβεί. Μπορείς να λες ό,τι κι αν συμβεί δεν θα αφήσω κάθε γεγονός να αποφασίζει ποιος είμαι. Ίσως αυτή να είναι τελικά η υψηλότερη δόνηση. Όχι η μόνιμη ευτυχία, αλλά η συνοχή. Να επιστρέφεις ξανά και ξανά στην κατεύθυνση που επέλεξες. Και τότε συμβαίνει κάτι παράξενο. Σταματάς να κυνηγάς απεγνωσμένα μία διαφορετική ζωή. Γιατί έχει ήδη αρχίσει να εμφανίζεται ένας διαφορετικός άνθρωπος για να τη ζήσει. Η ζωή δεν είναι μηχανή επιθυμιών. Δεν είσαι υπεύθυνος για κάθε πόνο που σε βρήκε, ούτε κάθε δυσκολία σημαίνει ότι εξέπεμψες λάθος ενέργεια. Υπάρχουν πράγματα που δεν επέλεξες και γεγονότα που δεν μπορείς να ελέγξεις. Υπάρχει όμως κάτι που παραμένει δικό σου, ο άνθρωπος που θα τα συναντήσει. Η εσωτερική σου κατάσταση αλλάζει τι βλέπεις, τι θεωρείς δυνατό, τι ανέχεσαι, τι επιλέγεις και πόσο γρήγορα σηκώνεσαι όταν πέφτεις. Ίσως λοιπόν ενέργεια να μην είναι μια μαγική δύναμη με την οποία ελέγχεις το σύμπαν. Ίσως είναι ο τρόπος με τον οποίο συμμετέχεις σε αυτό. Και τότε η ερώτηση δεν είναι πώς θα αποκτήσω τη ζωή που θέλω, είναι
ποιος πρέπει να γίνω για να μπορέσω να τη ζήσω. Δεν ελέγχεις όλα όσα θα φέρει το αύριο. Μπορείς όμως να αλλάξεις τον άνθρωπο που θα βρίσκεται εκεί όταν έρθει και ίσως έτσι αλλάζει τελικά η πραγματικότητά σου. Όχι περιμένοντας να γίνει διαφορετικός ο κόσμος, αλλά πάβοντας να εμφανίζεσαι μέσα του πάντα ως ο ίδιος άνθρωπος. Αν κάτι από αυτά που άκουσες σήμερα σε άγγιξε, γράψε μου στα σχόλια. Επιλέγω ποιος γίνομαι. Θέλω να ευχαριστήσω μέσα από την καρδιά μου τους συνδρομητές του καναλιού που με τη στήριξή τους βοηθάνε αυτό το κανάλι να ανθίσει. Αν έφτασες μέχρι εδώ, θέλω να σου πω ένα μεγάλο ευχαριστώ που ήσουν συνοδοιπόρος στο ταξίδι μου. Αν έμαθες κάτι καινούριο από αυτό το βίντεο, μπορείς να κάνεις εγγραφή, να πατήσεις like ή να αφήσεις κάποιο σχόλιο. Αν θέλεις να συνεχίσεις το ταξίδι, σου προτείνω να δεις το βίντεο που εμφανίζεται τώρα στην οθόνη σου. Από όποιες συντεταγμένες του κόσμου κι αν μ' ακούς, να προσέχεις τον εαυτό σου και να πας στο καλό.